Εδώ μάγκες μου στο νησί, βραδιάτικα με τα λάστιχα με βλέπετε. Θα κάνουμε μια γρήγορη προπόνηση στήθος, πλάτη, δικέφαλα, τρικέφαλα. Βρήκα κάτι κάγκελα, ούτε καν μονόζυγο, κάπου σε κάτι χωράφια είμαι, σε κάτι κατσικοχώρια. Και θα κάνουμε έλξεις, 3 αναπνοές, push-ups. Και μετά παραλλαγές έλξης, παραλλαγές push-ups. Μετά με τα λάστιχα θα κάνουμε χέρια, δικέφαλο, τρικέφαλο, μετά χαλαρό τρεξιματάκι. Η προπόνηση είναι τρόπος ζωής και μετά παράγεις έτσι εντορφίνες, γουστάρεις και νιώθεις ωραία. Μην σταματάτε τις προπονήσεις. Παλιά μου λέγανε δεν μπορώ να κάνω προπόνηση, είμαι κουρασμένος, δουλεύω και τέτοια μάγκες. Εγώ συνήθως εργάζομαι και βγάζω λεφτά μέχρι τις 3 τη νύχτα. Και μετά βαριέμαι επειδή δεν έχω τι να κάνω, πάω από τις 3 τη νύχτα μέχρι τις 6 το πρωί, κάνω προπόνηση στην ταράτσα.